Έλα να ταξιδέψουμε μαζί στην πιο όμορφη πόλη όλης της Ευρώπης, τη Ρώμη. Ας χωρίσουμε λοιπόν τη Ρώμη, επειδή είναι και μεγάλη, σε περιοχές που πρέπει να επισκεφτείς. Η περιοχή που βρίσκεται το Βατικανό, αν και λίγο μακριά από το κέντρο, είναι ό,τι πρέπει για να μείνεις, καθώς υπάρχουν πολλά οικονομικά και όμορφα ξενοδοχεία. Επίσης, θα είσαι δίπλα σε ένα από τα πιο εμβληματικά αξιοθέατα της Ρώμης. Το Βατικανό σίγουρα δεν πρέπει να το χάσεις. Η πλατεία στο Βατικανό είναι από τους πιο όμορφους δημόσιους χώρους που έχω πάει. Αλλά σίγουρα, αν θέλεις να μπεις μέσα στο Βατικανό, πρέπει να έχεις αγοράσει από πριν τα εισιτήριά σου, γιατί οι ουρές είναι ατελείωτες. Πηγαίνοντας από το Βατικανό προς το κέντρο, θα περάσεις από το κάστρο των Αγγέλων που έχει τέλεια θέα. Και φτάνοντας στο κέντρο, πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφτείς τη Φοντάνα di Trevi, το πιο κεντρικό σημείο της Ρώμης. Αν πας εκεί, ρίξε και ένα κέρμα, γιατί όταν πήγα εγώ κάνανε έργα, οπότε δεν μπόρεσα να κάνω την ευχή μου. Πολύ κοντά στη Φοντάνα di Trevi θα συναντήσεις την Piazza di Spagna, που είναι υπέροχα για μια βόλτα τόσο το πρωί όσο και το βράδυ. Τριγυρίζοντας λίγο ακόμα, θα φτάσεις στο Pantheon, όπου αν και μικρό είναι απόλυτα επιβλητικό. Αξίζει 100% να μπεις και να θαυμάσεις την αρχιτεκτονική του. Πηγαίνοντας λίγο πιο βόρεια και λίγο πιο έξω από το κέντρο, θα συναντήσεις τη Villa Borghese και τους κήπους της. Εκεί για μένα αξίζει να αφιερώσεις τουλάχιστον μία ή μισή μέρα. Έχει πραγματικά να κάνεις τα πάντα, από ποδηλατάδα, βαρκάδα στη λιμνούλα, να απολαύσεις τη φύση, να θαυμάσεις την υπέροχη θέα, ενώ υπάρχει μέχρι και πινακοθήκη. Τα έχει όλα. Παραμένουμε εκτός κέντρου και σχετικά κοντά στη Villa Borghese και πηγαίνουμε στο Maxim Museum, το οποίο αν έχεις μπουχτίσει λίγο από την έντονη ρωμαϊκή αρχιτεκτονική, πραγματικά θα σε σώσει. Ένα μουσείο σύγχρονης τέχνης σχεδιασμένο από τη Zaha Hadid, που απ' έξω νομίζω ότι είναι ένα κλασικό ρωμαϊκό κτίριο, ενώ μπαίνοντας στον αύλιο χώρο, βλέπεις πραγματικά την ταυτότητα της Zaha Hadid στο κτίριο αυτό. Δεν θα μείνουμε όμως στο πόσο μοντέρνο και άριστα σχεδιασμένο είναι αυτό το μουσείο, μέχρι και το εσωτερικό του θα σε εκπλήξει. Σχεδόν όλα τα έργα είναι διαδραστικά, μπορείς να μπεις μέσα τους ή να αλληλεπιδράσεις μαζί τους. Και τέλος, δεν μπορούμε να φύγουμε από τη Ρώμη αν δεν έχουμε πάει στο Κολοσσέο, οπότε ξανακατεβαίνουμε σιγά σιγά προς τα κάτω και φτάνουμε στο ίσως πιο διάσημο αξιοθέατο της Ρώμης, όπου εμείς προσωπικά δεν μπήκαμε μέσα. Παρ' όλα αυτά και απ' έξω μόνο να το δεις είναι πραγματικά μια εμπειρία. Ετοιμάσου για περπάτημα και φύγαμε!